Έτοιμοι. 10. Όλοι μαζί. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Πάμε! Δώσ' τα λιάκια μαν αμάν, δώσ' τα λιάνο χορταρούδια. Δώσ' τα λιάνο χορταρούδια, τι τράνος χορός φαγαίνει. Δώσ' τα λιάνο χορταρούδια, τι τράνος χορός φαγαίνει. Τίτρανος κι αμάν αμάν, τίτρανος χορός φαγαίνει. Τίτρανος χορός φαγαίνει, σαν γαϊτάνι θα παγαίνει. Τίτρανος χορός φαγαίνει, σαν γαϊτάνι θα παγαίνει. Πέντε κι αμάν αμάν, πέντε περδικοί σπιτούσαν.
Γεια σας. Μορφωτικός Σύλλογος Κομοτηνής. Μορφωτικός Όμιλος Κομοτηνής. Πες μου, πώς του βλέπεις όλη τη διοργάνωση? Μπράβο, συγχαρητήρια στον Ιασμό. Φανταστική δουλειά. Έκανε κάτι που δεν είχε κάνει το Συνδικάτη Σύλλογος. Ένωσε 2 νομούς. Να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Πολιτιστικός Όμιλος Ξυλαγανής. Η διοργάνωση πώς σας φαίνεται? Πολύ ωραία. Δεν σε βλέπω, λίγο πιο ψηλά. Μπράβο, αυτός είσαι. Για πες, πώς περνάς? Μια χαρά. Τέλεια. Μια χαρά. Ωραία, να περάσετε όμορφα. Γεια σας παιδιά, ο Ροδίτης. Ναι, Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? μια τέλεια, μια χαρά. Πολύ ωραία. Περνάτε όμορφα. Ναι, πολύ ωραία. Τέλεια, να περάσετε όμορφα παιδιά. Γεια σας, Φέξ. Γεια σας. Μάλιστα. Πώς σας φαίνεται? Υπέροχα. Ωραία εμπειρία. Θα περάσετε όμορφα φαντάζομαι. Σίγουρα. Τέλεια, να είστε καλά. Γεια. Συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Γεια σας, πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Μικρές. Να είστε καλά, να είστε καλά. Γεια σας, η διοργάνωση εδώ, πώς σας φαίνεται? Πολύ ωραία, όλα πολύ ωραία. Πάρα όλα πολύ τέλεια, ωραία. όλα τέλεια. Θα περάσουμε όμορφα, θα χορέψουμε δηλαδή. Τέλεια, ευχαριστώ. Ναι. Τέλεια, να είστε καλά, ευχαριστώ. Εδώ, πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Τέλεια, τέλεια. Περνάτε όμορφα. Φοβερά. Τέλεια, να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Τέλεια, μπράβο. Υπέροχα. Ω, χαίρετε, χαίρετε. Πώς περνάτε, πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Ωραία. Πολύ όμορφα. Θα περάσουμε όμορφα δηλαδή? Πιστεύω να περάσουμε μέχρι τις 12 έχουμε περιθώριο. Τέλεια. Να είστε καλά. Γεια σας, Αίγυρος. Αίγυρος. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση, θα περάσουμε όμορφα? Τέλεια. Τέλεια. Φοβερά. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά, να περάσετε όμορφα, παιδιά. Σύλλογος Επιρωτών, γεια σας. Γεια σας. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Για πρώτη φορά έρχομαι στην οργάνωση. Η συμμετοχή είναι μεγάλη από ό,τι βλέπω και βλέπω και το ανάλογο κέφι, ξεσηκωτικό. Τέλεια, οπότε θα περάσουμε όμορφα. Σαφώς. Τέλεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Γεια σας, Παλάδιο. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Τέλεια. Άψογη, Θα άψογη. περάσουμε όμορφα. Σίγουρα. Πάρα πολύ όμορφα. Να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας, εδώ. Από πού είστε? Από Λεύκη Ξάνθης. Ω, Ναι, τέλεια. ναι. Πώς σας φαίνεται, πρώτη φορά έρχεστε? Πάρα πολύ ωραία. Προς το παρόν, θα δούμε. Έτσι. Πρώτη φορά, ναι, αλλά εκτιμώ ότι θα είναι πάρα πολύ όμορφα. Τέλεια. 40 χρόνια τώρα εορτής είναι μεγάλη επέτειος. Έτσι, μπράβο. Να περάσετε όμορφα. Γεια σας. Από πού είμαστε? Σύλλογος Υπηρετών Ροδόπης. Τέλεια. Σας φαίνεται ωραία η διοργάνωση? Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Όλο το Πάρα πολύ ωραία. στήσιμο. Συγχαρητήρια σε όλους και σε όλους τους συλλόγους που συμμετείχαν. Τέλεια. Θα περάσουμε όμορφα δηλαδή. Εννοείται. Έτσι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Σύλλογος Αρακατσάνιο Θράκης. Τέλεια. Γεια σας, εδώ. Γεια σας, καλησπέρα. Πολιτιστικός Σύλλογος Ανατολικών Ρωμιλιωτών Κομοτηνής. Χρόνια πολλά στον Ιασμό. Τέλεια. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Άψογη. Άψογη. Έχετε Να ξανάρθει? είναι καιροί. Είναι πρώτη φορά. Συνεργαζόμαστε πάρα πολύ στενά και τους ευχαριστούμε γι' αυτό και να ευχηθούμε ό,τι καλύτερο για την πορεία τους στο μέλλον. Για άλλα 340 χρόνια. Χρόνια πολλά στον Ιασμό. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να περάσετε όμορφα. Γεια σας. Γεια σας. Όμιλος, εδώ. Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος Διόνης. Τέλεια. Πρώτη φορά. Πρώτη φορά, ναι. Πρώτη φορά στον Ιασμό εδώ. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Ωραία, μια χαρά. Τέλεια. Εδώ ποιος κρύβεται? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Περνάμε ήδη πάρα πολύ ωραία. Και θα περάσουμε και αργότερα φαντάζομαι. Και συνεχίζουμε. Έτσι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Γεια σας. Χαίρετε. Πείτε μου δυο κουβέντες εδώ. Από πού είστε? Είμαστε από το Σύλλογο Αρμενίων, από την Κομοτηνή. Τέλεια. Πρώτη φορά στον Ιασμό εδώ? Ναι, στο Πανηγύρι? πρώτη φορά στον Ιασμό. Τέλεια. Πώς σου φαίνεται όλη η διοργάνωση? Πολλοί σύλλογοι, τι να πω, πολύ χαμός γίνεται. Χαμός, έτσι. Ναι. Πιστεύεις να περάσετε όμορφα, έτσι? Ναι, φυσικά και θα περάσουμε όμορφα. Τέλεια. Να είστε καλά, να περάσετε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Είστε από? Είμαστε από Σύλλογο Δρόσαπων. Χρόνια πολλά στον Ιασμό, αλλά τόσο ευχόμαστε. Έτσι. Ευχαριστούμε. Θα περάσουμε τέλεια δηλαδή. Πρώτη φορά έρχεστε? Πρώτη φορά, ναι. Τέλεια. Να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Γεια σας, εδώ. Γεια σας. Το Μικρό Καναβούνι είμαστε, Σύλλογος Γυναικών Μικρού Καναβουνίου. Ιδρυθήκαμε το 1991 και ήρθαμε να συμβάλλουμε εδώ πέρα στην παρέλασή σας και στο πανηγύρι σας και σας
και τα χρόνια πολλά μας για τα γενέθλια του συλλόγου σας. Έτσι, πώς σας φαίνεται όλη η διοργάνωση? Τέλεια. Ως τώρα πιστεύω και το υπόλοιπο της βραδιάς να είναι πολύ ωραίο. Θα περάσουμε ωραία δηλαδή. Έτσι, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ. Γεια σας. Είστε από? Είμαστε από το Σύλλογο Θράκης. Μάλιστα. Πρώτη φορά στον Ιασμό εδώ στο πανηγύρι? Πρώτη φορά, έχουμε ξανάρθει βέβαια, αλλά όχι με το Σύλλογο. Μόνος μου. Ωραία. Ναι. Θα περάσετε όμορφα δηλαδή. Το ελπίζουμε, ναι. Ορίστε. Η διοργάνωση. Διοργάνωση. Όπου έχει φαΐ και πάμε. Έτσι. Όπου έχει φαΐ. Τέλεια. Να περάσετε όμορφα. Ευχαριστούμε και εσείς επίσης. Ευχαριστώ. Γεια σου. Γεια σας. Από τη Σάλπη, ένα χωριό λίγο πιο κάτω είναι. Πρώτη φορά στον Ιασμό έρχεστε σε πανηγύρι? Σε πανηγύρι, ναι. Τέλεια. Φέτος κλείνει και τα 40 χρόνια. Ναι, το έμαθα, ναι. Πιστεύεις θα περάσετε όμορφα? Ναι, ξέρω. Ωραία. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Εντάξει. Κάτι έγινε τώρα, δεν μπορώ. Γεια σας, από πού είστε? Αμβροσία. Αμβροσία. Πρώτη φορά στον Ιασμό έρχεστε σε γλέντι, σε πανηγύρι? Για τέτοιο πανηγύρι, ναι, πρώτη φορά. Αλλά είμαστε χρόνια. 23 χρόνια είμαστε σύλλογος. Μάλιστα. Εύχομαι να τα χιλιάσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσύ καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ακρίτες είμαστε. Θα περάσετε όμορφα. Ο σύλλογος Ακρίτες είμαστε. Ακρίτες, έτσι. Φίλων, ανδρών, γυναικών και φίλων. Ωραία, τέλεια. Να περάσετε όμορφα, εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Πες μου, από πού είστε? Από το Κομωτινή. Από Κομωτινή. Τι σύλλογος είστε? Ποιος είστε? Σύλλογο Παδοκών. Ναι. Μικρασιατών νομού Ροδόπης. Τέλεια. Πώς σου φαίνεται η διοργάνωση εδώ? Έχει πολύ κόσμο, Ναι. Θα σ' αρέσει μετά στους χορούς, στο πανηγύρι, στο γλέντι? Θα είναι όμορφα, πιστεύεις? Ναι. Τέλεια. Να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας! Τραγουδάτε ξέρω, αλλά θέλω να σας ρωτήσω λίγο. Από πού είστε, από ποιο σύλλογο? Σύλλογος Πολίων Κασιτρά, το Δήμο Σαπών. Τέλεια! Πρώτη φορά στον Ιασμό? Πρώτη φορά, ναι. Ωραία, θα περάσετε όμορφα, έτσι πιστεύω. Ωραία, στο γλέντι μετά. Εδώ βλέπω τη λύρα, μ' αρέσει. Να περάσετε όμορφα, σας ευχαριστώ. Γεια σας. Είστε από? Σύλλογο Κρητών Ψιλορίδης. Τέλεια. Είστε Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Πρώτη φορά, Ναι. Μεγάλο γλέντι, πολλοί κόσμος. Το ελπίζουμε. Πώς βλέπετε τη διοργάνωση μέχρι στιγμής? Πολύ καλά. Τέλεια. Θα το δούμε και αργότερα φυσικά στο γλέντι που θα μαζευτούμε εκεί. Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσετε όμορφα. Ευχαριστώ. Γεια σας. Τι κάνετε εδώ? Από πού είστε? Από Κομωτινή, από ποιο σύλλογο? Εύξηνο Πόντο. Εύξηνος Πόντος, πάρα πολύ ωραία. Πρώτη φορά στον Ιασμό έρχεστε? Ναι. Σαν σύλλογος? Σαν σύλλογος, ναι, ερχόμαστε πρώτη φορά. Μεγάλη διοργάνωση, πώς σας φαίνεται? Ωραία, και ελπίζουμε να έχει παραπάνω κόσμο, να περάσουμε ωραία όλοι μας και ναι. Πιστεύετε ότι θα περάσετε όμορφα? Μετά δηλαδή στο γλέντι θα γίνει, πιστεύω, χαμούλης. Να περάσετε πανέμορφα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας, εδώ. Είστε από? Λευκόπετρα. Λευκόπετρα. Ναι. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Ναι, πρώτη φορά. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Μια χαρά, πολύ ωραία. Τα βρήκατε εύκολα όλα? Ναι, πολύ ωραία, τακτοποιημένα, μια χαρά. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι να περάσετε πανέμορφα. Ευχαριστούμε. Γεια σας, παιδιά, ευχαριστώ κι εγώ. Γεια σας, εδώ είστε από? Είμαστε από τη Ξάνθη, είμαστε από το χορευτικό όμιλο Ξάνθης. Χορευτικός όμιλος Ξάνθης. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Ναι, έχουμε ξαναέρθει. Ναι. Είναι πολύ όμορφες στιγμές να ενώνονται οι σύλλογοι και ο κόσμος. Μακάρι να γίνονται πάντα τέτοια. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εύχομαι να περάσετε πανέμορφα. Περάστε καλά. Γεια σας, ευχαριστώ. Γεια σας, εδώ είμαστε από πού? Από Ξάνθη. Από Ξάνθη. Πόντι, Ξάνθη, Ταρδέλενες. Τέλεια. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Ναι. Πρώτη φορά, Πώς το βλέπετε τη διοργάνωση? Πολύ οργανωμένη. Πολύ ωραία. Ωραία, τέλεια. Να είστε καλά, εύχομαι να περάσετε πανέμορφα. Γεια σας, εδώ είστε από? Καλησπέρα, Σύλλογος Ευμύρου, Ξάνθη. Σύλλογος Ευμύρου, ναι. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Πρώτη φορά, ναι. Διοργάνωση πώς σας φαίνεται? Πάρα πολύ όμορφη, ευχαριστούμε πάρα πολύ και του χρόνου με υγεία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. καλά, Να περάσετε γεια σας, όμορφα. Γεια ευχαριστώ. σας. Είστε από? Από Κυμέρια. Καλησπέρα σας. Κυμέρια, είστε ψηλός. Τώρα εγώ ξέρεις, έκανα λίγο αυτό. Κάτσε πιο χαμηλά. Όχι, καλά είσαι. Μη σε πονέσει μέσα, έχεις και χορό μετά, δεν έχεις? Ναι. Έτσι. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Πρώτη φορά. Πρώτη φορά, ναι.
Η διοργάνωση πώς σας φαίνεται? Πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Τέλεια. Πιστεύεις θα περάσετε όμορφα? Ναι. Ωραία. Ειδικά μετά στους χορούς και στο γλέντι μέσα θα είναι τέλεια. Εννοείται, δεν το συζητάμε. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να περάσετε όμορφα. Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Είστε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Παραδημής και Φίλων. Φίλων, τέλεια. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Για παράσταση, ναι, πρώτη φορά, ναι. Τέλεια. Πιστεύετε ότι θα περάσετε, πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Πάρα πολύ ωραία. Θα περάσουμε τέλεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα χορέψετε μέσα, έτσι? Θα χορέψουμε, φυσικά. Τέλεια, θα το περιμένουμε. Να περάσετε όμορφα. Ευχαριστώ. Γεια σας, γεια σας. Είστε από? Καλησπέρα σας. Είμαστε από την Ένωση του Συλλόγου Μεσοχωρητών. Πρώτη φορά στον Ιασμό? Είμαστε πρώτη φορά, συμμετέχουμε εδώ πέρα, στηρίζουμε το Σύλλογο, ευχόμαστε καλή επιτυχία στις δράσεις του και να περάσουμε πολύ ωραία σήμερα. Τέλεια. Εύχομαι να περάσετε πανέμορφα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Είστε από Κόσμιο, έτσι? Πολιτιστικό Σύλλογος Γυναικών Κοσμίου. Μάλιστα. Πείτε μου αν είστε πρώτη φορά εδώ και πώς σας φαίνεται η διοργάνωση. Ναι, πρώτη φορά συμμετέχουμε. Η διοργάνωση μου φαίνεται άψογη. Είναι όλοι εκεί που πρέπει στα πόστα τους και δίνουν σαφείς οδηγίες. Τέλεια. Όλα Οπότε, τέλεια. Θα περάσετε πανέμορφα, φαντάζομαι. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Να είστε καλά, θα σας απολαύσουμε. Γεια σας. Είστε από? Από τον Εύρωνα, από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ευραίνου. Πρώτη φορά στον Ιασμό είστε? Πρώτη φορά ερχόμαστε στον Ιασμό. Ωραία, για τα 40 χρόνια φέτος είναι μεγάλη διοργάνωση. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση μέχρι στιγμής? Τέλεια, μπράβο, συγχαρητήρια στους διοργανωτές. Μπράβο τους, είναι πάρα πολύ δουλειά. Θα σας απολαύσουμε, να περάσετε όμορφα. Γεια σας! Είστε από? Το Σύλλογο Ευρετών Ξάνθης. Ωραία. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση? Είστε πρώτη φορά στον Ιασμό, έρχεστε? Ναι, είναι η πρώτη μας συμμετοχή σε αυτή την εκδήλωση. Σαν σύλλογος έχουμε πραγματοποιήσει πάρα πολλές δράσεις, με πολλές συμμετοχές και σε εσωτερικό και σε εξωτερικό. Ο σύλλογος είναι πάρα πολλά χρόνια και δραστηριοποιείται. Πόσα χρόνια μετράτε ο σύλλογος? Από το 1961. Τέλεια, τέλεια. Εύχομαι να πάτε άλλα τόσα χρόνια. Ευχαριστούμε. Να περάσετε όμορφα, θα σας απολαύσουμε μέσα, πάνω. Γεια σας. Γεια σας, είστε από? Φανάρι. Φανάρι. Ναι. Πώς σας φαίνεται η οργάνωση? Πάρα πολύ καλή, εξαιρετική θα έλεγα. Είναι χαρά μας που είμαστε εδώ. Είναι μια ένωση ναι, όλων των πολιτιστικών συλλόγων. Έτσι, έτσι. Ναι. Όλων των ηλικιών, εν πάση περιπτώσει. Μικρή, μεγάλη. Τέλεια. Οπότε θα περάσετε όμορφα, φαντάζομαι. Και έτσι και εμείς πιστεύουμε. Έτσι, θα σας απολαύσουμε επάνω. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας, είστε από? Από το Πολιτιστικό Σύλλογο Αγίων Θεοδόρων. Αγίων Θεοδόρων, πρώτη φορά στον Ιασμό. Πρώτη φορά στον Ιασμό, ναι. Ωραία. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση μέχρι στιγμής? Κανένα πρόβλημα, πολύ ωραίο, φαίνεται ενδιαφέρουσα, ελπίζω να περάσουμε καλά. Γι' αυτό ήρθαμε. Συγχαίρουμε και τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Ιάσμου για όλα αυτά τα δρόμενα τα οποία παρουσιάζει κατά καιρούς και περιμένουμε να περάσουμε καλά, να διασκεδάσουμε. Να είστε καλά, θα σας απολαύσουμε πάνω, έτσι. Ωραία, να είστε καλά, να περάσετε. Γεια σας, και έχουμε εδώ... Έχουμε το Σύλλογο Νέας Ανδριανής. Μ' αρέσετε πάρα πολύ. Σύλλογο Νέας πρώτη φορά στον Ιασμό? Πρώτη φορά στην Πατινάδα. Πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε σε αυτό το δρόμενο. Είναι η πρώτη μας φορά και σαν νέος σύλλογος, γιατί είμαστε από το 2019. Εύχομαι κάθε χρονιά εμείς και ακόμη περισσότεροι. Καλή επιτυχία σε όλους μας. Όλοι οι σύλλογοι φέτος στον Ιασμό. Πώς σας φαίνεται η διοργάνωση όλη αυτή? Η διοργάνωση είναι πάρα πολύ καλή. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ το σύλλογο που μας προσκάλεσε. Θεωρώ ότι θα περάσουμε υπέροχα, γιατί είμαστε από όλους τους νομούς και από όλα τα χωριά. Τέλεια. Μας ένωσε. Βεβαίως θα μας απολαύσει. Τέλεια. Θα σας δούμε, να περάσετε όμορφα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μπορούσα να λείπω από αυτό το πανηγύρι, γιατί αυτό λέει η καρδιά μου και μάλιστα παραμονές τώρα του προφήτη Ηλία που ξεκινάνε οι εορταστικές εκδηλώσεις όπως κάθε χρόνο στον Ιασμό, φέτος και με τη συμπλήρωση των 40 ετών
ζωής και λειτουργίας και δραστηριότητας. Πρέπει να είμαστε όλοι εδώ και εγώ από την πλευρά μου ως εκπρόσωπος της τοπικής εκκλησίας να επευλογώ αυτό το έργο, να το στηρίζω, αλλά και με τις ταπεινές μου δυνάμεις να δίνω έναυσμα για να πάει ακόμη περισσότερο. Να τους συγχαρώ λοιπόν, να καλωσορίσω και όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους από τους δύο νομούς, της Ροδόπης αλλά και της γειτονικής Ξάνθης, μια και ο Ίας μας θα λέγαμε στο μέσον αυτών των δύο μεγάλων πόλεων βρίσκεται, και πάντοτε όταν συνεργαζόμαστε οι πόλεις, οι άνθρωποι, τότε μπορούν πολλά πράγματα να γίνουν και να έχουμε ένα μέλλον ευίωνο και για μας αλλά και για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κάνουμε σήμερα εδώ. Λοιπόν, σήμερα είναι η δεύτερη μέρα που γράφουμε ιστορία. Η πρώτη μέρα ήταν το 2019, στην τρίτη γιορτή της Ύπουρου, όπου καταγράψαμε ρεκόρ προσέλευσης επισκεπτών στο χωριό μας, με αφορμή την εκδήλωση της γιορτής της Ύπουρου, και σήμερα είναι η δεύτερη μέρα συγκρίσιμη με το ρεκόρ, όπου πρέπει να κρατήσουμε κάποια στοιχεία. Το πρώτο είναι η αλληλεγγύη που έδειξαν όλοι οι σύλλογοι νομού, Ροδόπης και Ξάνθης προς το σύλλογό μας με αφορμή τα γενέθλιά μας. Μας τιμήσαν με την παρουσία τους. Είναι ταυτόχρονα και σημαδιακή αλλά και συγκινητική η παρουσία τους. Βέβαια ο χώρος είναι sold out, δηλαδή φύγανε άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούσαν να κάτσουν, δεν είχαμε καρέκλες, ξεπεράσαμε κάθε προσδοκία. Ένα άλλο σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε είναι οι 50-60 άνθρωποι οι οποίοι πλαισίωσαν τις ομάδες εργασίας για να πραγματοποιηθεί και η σημερινή μέρα αλλά και οι υπόλοιπες ημέρες, όπου απέδειξαν ότι όλοι μαζί μπορούμε να δουλέψουμε και να κάνουμε πράγματα αγαπημένα και πετυχημένα. Οι ομάδες εργασίας που είδατε εδώ, στην τροφοδοσία, στα ψησίματα, στην εξυπηρέτηση, στο κλείσιμο τραπεζιών, στην όλη τη δίμηνη προετοιμασία, είναι κάτι απίστευτο και γι' αυτό και το ανέφερα και στο μικρόφωνο ότι το χειροκρότημα το αξίζουν όλοι αυτοί. Και από ό,τι ακούσαμε θελοντικά κιόλας, Πρόεδρε. Προφανώς, εδώ μιλάμε για έναν πολιτιστικό σύλλογο, δεν είναι ένας οργανισμός, δεν είναι μια εταιρεία, όλα δουλεύουν σε θελοντική βάση. Παρόλο που επειδή το επίπεδο το έχουμε ανεβάσει πάρα πολύ ψηλά, φαίνεται ότι είναι κάτι επαγγελματικό. Άρα, δουλεύουμε σε επαγγελματική βάση, εθελοντικά όμως. Πόσους συλλόγους είχαμε σήμερα? Πρέπει να είχαμε γύρω στους 65 συλλόγους, σε πρόσκληση 100 συλλόγων, αλλά η μέρα ήταν πάρα πολύ δύσκολη, βρισκόμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού, η μέρα Σάββατο, με καραμπόλες ταυτόχρονες εκδηλώσεις, ειδικότερα στην περιοχή της Ξάνθης. Ο Δήμος Αυδείρων σήμερα
έχει κάτι πολύ μεγάλο στο οποίο είναι υποχρεωμένοι και συμμετέχουν όλοι οι σύλλογοι. Άρα το 60% plus είναι μια πολύ σημαντική επιτυχία και είναι κάτι που καταγράφεται για πρώτη φορά στην ιστορία σαν εκδήλωση. Δεν ξανάγινε ποτέ όλοι οι σύλλογοι, όλες οι ράτσες, όλα τα χωριά να συναντηθούν από κοινού, να γνωριστούν και να γλεντήσουν μαζί. Για να γίνει κάτι καλό, μια γροθιά όλοι μαζί και έγινε ένα υπέροχο... Έτσι, και θέλουμε να είναι παρακαταθήκη για το μέλλον, γιατί οι πολιτιστικοί σύλλογοι παίζουν έναν τρομερό ρόλο στις τοπικές κοινωνίες και αν συνεργαστούν μεταξύ τους μπορούν να πολλαπλασιάσουν τις δυνατότητές τους. Και εμείς αυτό ήθελαμε να σηματοδοτήσουμε σήμερα και νομίζω ότι το καταφέραμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε σήμερα εδώ στον Ιάσμο. Ο Ιάσμος για μας είναι η καρδιά του πολιτισμού και της παράδοσης. Τιμούμε κάθε φορά τις εκδηλώσεις του Προφήτη Ηλία, διότι είναι σημαντικές εκδηλώσεις πολιτισμού, παράδοσης, ταυτοτικών στοιχείων της περιοχής μας, της Ροδόπης, Αλεξανδράκης ευρύτερα. Θεωρούμε ότι οφείλουμε να συνεχίσουμε, να μεταλαμπαδεύσουμε στις επόμενες γενιές όλο αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα εδώ και θεωρώ ότι με ενωμένοι και έχοντας ο ένας δίπλα στον άλλον μπορούμε να το καταφέρουμε και μπορούμε να ξεπεράσουμε κάθε δυσκολία την οποία τα προηγούμενα χρόνια περάσαμε και ιδιαίτερα ο Ιάσμος. Εύχομαι σε όλους ένα όμορφο και καλό καλοκαίρι. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που γίνεται σήμερα γίνεται διαχρονικά στον Ιάσμο πάρα πολλά χρόνια. Βεβαίως κάτω από την ευθύνη μιας διοίκησης είχε κοπεί για μια διετία. Ο Ιάσμος έχει κουλτούρα, είναι από τα πιο αρχαία χωριά, βαριά αρχαία έτσι, της Ροδόπης. Ο κόσμος είναι έτσι που λατρεύει και την υποδομή και τον πολιτισμό και το βλέπετε εδώ. Διασκεδάσουν την ψυχή με όλες αυτές τις συνθήκες και με δουλειά εθελοντική των ανθρώπων του συλλόγου. Εύχομαι να συνεχίσει να ξαναβρει τον δρόμο του και έτσι να είναι πάντα. Το αρχείο του συλλόγου είμαστε, θέλουμε να μας πείτε εδώ πώς τα περνάτε, τι έγινε. Επειδή οργανωθήκαμε πολύ καλά για φέτος, είμαστε μια χαρά. Τέλεια! Περνάτε κι εσείς ωραία δηλαδή. Ναι, ναι, περνάμε καλά. Αφού είμαστε οργανωμένοι, περνάμε καλά και εμείς. Είμαστε σειρά παραγωγής, εδώ παίζουμε παραγωγή. Και τι ακριβώς να κάνουμε? Λουκάνικα, κοτόπουλα, χοιρινά, αυτό, τζατζίκια, σαλάτες. Τέλεια. Και ταυτόχρονα τα συνοδεύουμε μουσική και χορό.
Αυτό είναι. Τι καλύτερο από αυτό, έτσι. Έτσι. Να είστε καλά, παιδιά. Να περάσετε όμορφα, καλή δύναμη. Μια εικόνα, 1000 λέξεις. Πάρε 2 εικόνες, πάρε από εκεί. Τι να πω εγώ. Αυτή τη δουλειά την κάνουμε από το 1991. Έχει 32 χρόνια. Εντάξει. Τότε είχα και μαλλιά. Μια χαρά είστε, μια χαρά είστε. Οκ. Νομίζω ότι το ενδιαφέρον είναι στην απέξω. Όλο αυτό γίνεται για την απέξω. Και όπως βλέπεις, ο εθελοντισμός στον Ιέσμο καλά κρατεί. Αυτός ο σύλλογος, εάν δεν είχε αυτό το χαρακτηριστικό σε ένα τόσο μικρό χωριό, δεν θα πήγαινε καλά. Εντάξει. Και περάσαμε και δύσκολα τα τελευταία 3 χρόνια. Έτσι, και το ξέρουμε όλοι. Και η ευχαρίστηση είναι όταν βλέπετε αυτά τα χαμόγελα και ο κόσμος να περνάει υπέροχα. Δεν το συζητάμε. Για τον κόσμο είναι. Έτσι. Και εμείς κόσμος είμαστε. Έτσι. Και εμείς χαιρόμαστε. Έτσι, να είστε καλά, πάω να ψήσω. Βεβαίως, να είστε καλά. Εδώ είναι το κομμάτι του ψησίματος. Είμαστε μια εβδομάδα μπροστά σήμερα. Δηλαδή τι εννοείς, δεν κατάλαβα. Έχουμε τελειώσει ήδη. Δεν υπάρχει ουρά και είμαστε ευτυχισμένοι. Ναι, εννοείται, γίνεται χαμός. Είναι πολύ όμορφο. 40 χρόνια πολιτιστικό σύλλογο Ιάσμου. Πολύ όμορφα. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Έτσι δεν μ' αρέσετε εδώ. Για πείτε μου λίγο τι συμβαίνει. Είμαστε στην παραγωγή. Να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο, να μην έχουμε καθυστερήσεις, ουρές κτλ. Ό,τι μπορούμε να το κάνουμε για την καλύτερη διασκέδαση του κόσμου. Και ο κόσμος, από ό,τι ακούσαμε, έμεινε ευχαριστημένος. Αυτό είναι μεγάλη μας χαρά, αυτό επιθυμούσαμε. Πες μας. Σουβλάκι λουκάνικο, μεσός για να κλειστράει. Τα έχεις ψήσει, βλέπω όλα, GG, είσαι υπέρκομπλε. Είναι με σειρά προτεραιότητας. Αυτό, ναι. Ποιο βάζεις πρώτα? Από εδώ. Ό,τι έρχεται. Ό,τι έρχεται, πάει με σειρά προτεραιότητας. Είτε κοτόπουλο, είτε... Τι φεύγει παραπάνω σήμερα? Όλα, κόσμος τρώει απ' όλα. Όλα μορφαίνουν, δεν παχαίνουν. Βλέπω ευχαριστημένους εκεί, λένε για τον ψήστη τα καλύτερα ακούω. Είναι κι άλλοι, σας παρακαλώ, κοίτα, είναι 1, 2, 3, 4, 5 και ο καρπουνάς μας, χωρίς αυτό. Έτσι, μιλήσαμε. Να μαδρεύουμε κάρπουνα, τι θα ψήσουμε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλή δύναμη και του χρόνου. Γεια σας. Τι κάνετε εδώ, τι κάνουμε, τι είμαστε, πού βρισκόμαστε? Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο της πώλησης ποτών αναψυκτικών για να μπορούν να δροσιστεί ο κόσμος. Όπως βλέπετε γίνεται ένας πανικός. Ακούω, ένας πανικός. Ναι. Εδώ έχουμε και τον πρόεδρο, πέρασε τον πρόεδρο. Ναι, και αυτός τρέχει, είναι στο τρέξιμο, όπως όλοι μας βλέπετε ιδρωμένοι. Ευτυχώς έχουμε τα παιδιά μας βοηθάνε, είναι φοβεροί. Τέλεια. Οπότε δεν κουράζεστε, βρήκαμε τον κόσμο, βλέπουμε τον κόσμο που χαίρεται και είμαστε... Αυτό εύχομαι και εγώ, γιατί είναι πολύ δύσκολο να συντηρήσεις τώρα σε αυτή τη ζέστη τόσο πολλά ακραία αναψυκτικά, ποτά.
Ελπίζω να περάσουν όλοι καλά, να μας συγχωρήσουν να έχουμε κάτι που δεν το... Δεν νομίζω, είναι όλοι ευχαριστημένοι μπροστά. Χαίρομαι πάρα πολύ, πάρα πολύ. Να και τα παιδιά μας δείξε που προσπαθούν, Αυτή είναι... Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ωραία φωνή. Γεια σου. Τι κάνεις ακριβώς? Ετοιμάζω τις σακούλες και γυρνάω να μου δίνουν ποτά. Ωραία φωνή. Πολύ ωραία φωνή. Αυτή μας δίνει κίνητρο να συνεχίσουμε τη σκληρή δουλειά. Κουραστήκαμε. Πόση ώρα είμαστε εδώ? Είμαστε εδώ, εγώ είμαι από τις 9 γιατί ήμουν και στην υποδοχή. Οπότε έχω τη σερία, αλλά εντάξει, μπορούμε, το έχουμε. Καλή δύναμη. Η Δήμητρα. Δήμητρα, η φωνάρα, πες μου. Μπορώ να μιλήσω αυτή τη στιγμή και έχομαι. Από τη δουλειά. Ναι, δεν υπάρχει. Θα επανέλθουμε με την Ορκεστρά. Θα βγαίνει στο μπροστά μου, ναι. Γεια σας. Περνάτε όμορφα? Πάρα πολύ όμορφα και παράξενο αυτή σήμερα, πώς το λένε, αυτό το χρόνο το έκαναν πάρα πολύ ωραίο και θέλουμε εμείς εδώ που ζούμε αυτό να γίνει κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Και πάρα πολλοί κόσμος, έτσι, πάρα πολλοί σύλλογοι ήρθαν από... Και πάρα πολλοί. Γλέντι είναι πάρα πολύ. Ο κόσμος είναι Ιασμός, η Θράκη μας είναι πρώτος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να περάσετε όμορφα. Όμορφα. Να είστε καλά. Γεια σας. Πείτε μου κάτι. Κυρία, εδώ τρόμαξε. Πείτε μου, πώς σας φαίνεται εδώ όλη η διοργάνωση? Μια χαρά. Πολύ μια ωραία. χαρά. Αφού Περνάτε έχει όμορφα. μουσική, φαγητό καλό, πολύ κόσμο, μια χαρά. Τέλεια. Να περάσετε όμορφα και την Να είστε υπόλοιπη βραδιά. καλά. Να είστε καλά. Για, από εσάς δεν παίρνω. Όχι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Πείτε μου. Η εκδήλωση σημερινή είναι μία από αυτές που δημιουργούν ό,τι πιο ζεστό σε συναίσθημα. Και το ισχυρότερο από αυτά θεωρώ ότι είναι το συναίσθημα ότι ανήκουμε κάπου μαζί. Όταν κάποιος αναζητά πατήματα σε μία περίοδο και σε μία κατάσταση γενικότερα που γεμάτη αβεβαιότητες, η παράδοση, ακόμα και με αυτή τη μορφή, τη μουσική και τις εκδηλώσεις και τη ζωντάνια, δίνουν ακριβώς αυτό το χαρακτηριστικό. Είμαστε μαζί, ανήκουμε μαζί και πάνω σε αυτή τη βάση μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον καλύτερα. Άρα δεν πρόκειται μόνο για μουσικές εκδηλώσεις. Δίνουν ερεθίσματα για να έχουμε και ένα προσανατολισμό. Προσωπικό, οικογενειακό, κοινωνικό, πολιτισμικό. Συγχαρητήρια λοιπόν σε αυτούς που διατηρούν ζεστή αυτή τη βάση, αυτή την αφετηρία. Μπράβο ακόμα μια φορά. Ευχόμαστε και για τα επόμενα χρόνια δυνατά. Σαφώς. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας παρακαλώ. Περνάμε ακόμα. Τρώμε το. Πώς περνάτε εδώ? Πώς σας φάνηκε όλο το πανηγύρι? Πολύ ωραία διοργάνωση. Ευχαριστούμε και πάλι. Σύλλογος Διόνης. Περνάμε πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς περνάτε εδώ? Πώς περνάτε? Πάρα πολύ ωραία. Πώς το διασκεδάζουμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία η διοργάνωση.
πάρα πολύ όμορφη και το διασκεδάζουμε. Είναι μια οργάνωση που ενώνει τους πάντες από ό,τι βλέπω. Είναι πάρα πολύ. Όλοι εδώ, Ξάνθηκο, Μοτινή, τα χωριά μας είναι όλα εδώ πέρα και στηρίζουμε τον Ιασμό. Και θα θέλαμε να ξαναγίνει και του χρόνου και του παραχρόνου. Φυσικά, και τέτοιες οργανώσεις είναι πάρα πολύ ωραίες να γίνονται. Ευχαριστούμε πολύ. Να περάσετε όμορφα. Και εσείς, επίσης. Τι θέλετε να σας πω. Πώς περνάμε, τέλεια. Η οργάνωση είναι άψογη, ο πολιτισμός ενώνει. Αν και ζέστη, περνάμε όμορφα, ναι.